Είμαι 37 ετών και μητέρα 3 μικρών παιδιών. Ο πρώτος μας τοκετός ήταν πραγματικά τραυματική εμπειρία σε μεευτήριο της χώρας για εμένα και για το παιδί μου και ήταν ο λόγος ο οποίος δεν θα ήθελα να τεκνοποιήσω ξανά. Δεχτήκαμε χειρισμούς ποίησης κοιλιάς, μετά έμαθα ότι αυτοί οι χειρισμοί ονομάζονται Κρίστελερ, δέσιμο χεριών, ποδιών και ακινητοποίηση. Ήταν μια διαδικασία η οποία ήθελα να ξεχάσω και για την οποία ντρέπομαι να μιλήσω στο παιδί μου. Έκτοτε, για προσωπικούς λόγους, ζήσαμε και εργαστήκαμε στην Αμερική και εκεί ενημερωθήκαμε για την επιλογή του home birth ως επιλογή τοκετού, δηλαδή το τοκετό στο σπίτι. Ερχόμενοι πίσω στην Ελλάδα, αναζητήσαμε με ευτικές ομάδες οι οποίες εφαρμόζουν με σεβασμό τον ερχομό του παιδιού στο σπίτι, καθώς είχα 2 κοιήσεις χαμηλού κινδύνου, γέννησα με απόλυτο σεβασμό και με τη στήριξη του άντρα μου και των μεών μας τα 2 μας επόμενα παιδάκια στο σπίτι με home birth, water birth. Πραγματικά ήταν μια γιορτή για το σώμα μου, ένιωσα απόλυτο σεβασμό, εμπιστοσύνη και ασφάλεια για τον ερχομό των παιδιών μας. Ο άντρας μου μιλάει με τα καλύτερα λόγια για αυτή την εμπειρία. Τα παιδιά έχουν απόλυτη ασφάλεια και σύνδεση με τον πατέρα τους και η αδερφή μου, η οποία έχει και αυτή 2 παιδάκια, βλέποντας τη θετική δική μας εμπειρία, επέλεξε να γεννήσει και αυτή με την ίδια μεευτική ομάδα τα 2 τους επόμενα παιδάκια. Μέση της καρδιάς μας, σας ευχαριστούμε από καρδιάς για όλα όσα έχετε κάνει για εμάς.